Καλησπέρα σας. Εργασίες ασφαλτόστρωσης ξεκίνησαν από σήμερα στην οδό αεροπόρου Γιαναρέλη, ολοκληρώνοντας έτσι μετά από 2 χρόνια περίπου το έργο της ΔΕΙΑΛ που επιβάλλονταν να γίνει για την αντικατάσταση των δικτύων. Από την άλλη όμως, ταλαιπώρησε την περιοχή και ιδιαίτερα τους επαγγελματίες, οι οποίοι μέσα στην οικονομική κρίση και μάλιστα την περίοδο της πανδημίας, είχαν να αντιμετωπίσουν και τις επιπτώσεις από τα έργα μπροστά από τα μαγαζιά τους. Δύο χρόνια μετά και με την ασφαλτόστρωση της αεροπόρου Γιαναρέλη, ολοκληρώνεται το έργο της ΔΕΙΑΛ που ταλαιπώρησε τους επιχειρηματίες της περιοχής. Απ' την αρχή δεν ήμασταν αρνητικοί. Βοηθήσαμε όσο δεν έπαιρνε. Θεωρήσαμε ότι και εμείς ήταν ένα έργο αναγκαίο, έπρεπε να γίνει. Από εκεί και πέρα είχαμε πάρει δεσμεύσεις από το Δήμο, είχαμε πάρει για νερά, για διάφορα που ήταν αμελητέα, αλλά ούτε αυτά δεν έκανε. Δεν ενδιαφέρθηκε κανένας για κανέναν. Υπήρξαν 100 μαγαζιά παραπάνω με τους συνεργαζόμενους με αυτά που έχουν πάθει τρομερή ζημιά, ενδιαφέρον από πουθενά. Και να πάμε και στη σημερινή μέρα, θεωρώ σε μια, δεν ξέρω τι να πω, υποανάπτυκτη, θα γινόταν μια Κυριακή. Έχουμε υποστεί τέτοια τρομακτική ζημιά που έπρεπε και σήμερα να κλείσουν τα μαγαζιά, να κλείσουν οι δρόμοι για να γίνει η ασφαλτόστρωση. Πόσο δύσκολο ήταν να σκεφτούν να γίνει ένα Σάββατο μια Κυριακή που είναι κλειστά τα μαγαζιά? Ναι, μας ταλαιπώρησε αρκετά. Ξεκινήσανε οι εργασίες στο δικό μας το κομμάτι το τέλος Αυγούστου και ανοίξαμε εδώ τέλος Ιανουαρίου. Το δικό μας μόνο το κομμάτι, γιατί το έργο είναι εδώ και νομίζω ο τρίτος χρόνος αν έχουμε μπει, νομίζω. Ήταν μια μεγάλη ταλαιπωρία, τέλος καλό, όλα καλά, τελειώσαμε, ξεμπερδέψαμε. Σήμερα τελευταία μέρα θα σφαντοστρώσουν και μετά μένει ένα κομμάτι πιο πίσω, αλλά εντάξει αυτό δεν μας επηρεάζει εμάς. Ήταν μια δύσκολη κατάσταση και για εμάς και για όλα τα καταστήματα της περιοχής. Οι δουλειές πώς πήγαιναν αυτό το δύσκολο, τους δύσκολους 5 μήνες που ουσιαστικά ήσασταν κλειστά? Έπεσαν κατά πολύ. Στην αρχή τις πρώτες μέρες δεν φάνηκε τόσο. Μετά από Οκτώβριο μπορώ να πω φάνηκε πολύ μεγάλη διαφορά. Γιατί τον Οκτώβριο δουλεύει ο κόσμος. Εμείς είδαμε μεγάλη διαφορά. Μπορώ να πω και 80% σίγουρα κάτω. Σίγουρα ανακουφισμένοι. Βέβαια αυτά τα 3 χρόνια το τι περάσαμε είναι, δεν συζητιέται και δεν λέγεται, αλλά επιτέλους θα τελειώσει και ελπίζουμε ότι δεν θα ξαναχρειαστεί καμιά άλλη επέμβαση, γιατί δεν αντέχουμε. Κανένας επαγγελματίας δεν αντέχει άλλο. Είστε αισιόδοξοι οπότε για τη συνέχεια? Το ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Τώρα τελείωσε η ταλαιπωρία. Εσείς βλέπετε να έχει τελειώσει? Ακόμα παιδευόμαστε. Μετά από αυτό το κομμάτι, λογικά θα τελειώσει. Τώρα, αν έχουν ξεχάσει κάτι και ανοίξουν τρύπες και ξανά τρύπες για καλώδια, για τέτοια, Ελλάδα είμαστε και όλα γίνονται. Όσον αφορά τη μείωση στο νερό που είχε υποσχεθεί ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΛ, είδατε κάποια μείωση? Καμία. Καμία απολύτως. Όχι μόνο εγώ, όλα τα μαγαζιά, ρωτήστε εδώ πέρα, δεν έχει γίνει καμία μείωση. Οικονομικά, πώς είστε το τελευταίο διάστημα που έχει ανοίξει ο δρόμος? Τρομερά, αφού σκεφτόμαστε να βοηθήσουμε και το Δήμο να επανεκλεγεί με τα χρήματα που έχουμε πάρει αυτόν τον χρόνο που καθόμασταν κλειστά. Μειώσει στο νερό είδατε, όπως είχε προαναγγείλει ο κύριος Φλόρος? Δεν έχω αντιληφθεί κάτι, δεν το έχω δει διεξοδικά, αλλά δεν αντιληφθήκα κάτι. Μπορεί να μας το πει ο κύριος Φλόρος αν τα δούμε αυτά. Εμείς με μια πρώτη ματιά δεν είδαμε κάτι. Είστε αισιόδοξος για τη συνέχεια? Τώρα που άνοιξε ο δρόμος, ναι, εννοείται. Όλα καλύτερα θα πάνε, πιστεύουμε. Ο δρόμος πλέον θα περνάει η κίνηση κανονικά. Οπότε όλα τα μαγαζιά εδώ πέρα θα φανούν, θα τα δει ξανά ο κόσμος και θα περάσει. Α, όχι τέτοια πράγματα. Αυξήσεις είδαμε. Τέτοια πράγματα δεν υπάρχουν. Ήταν μόνο προαγγελίες. Ούτε μειώσεις στο νερό, ούτε το 1 σέντ του λεπτού για αποζημίωση.